Είναι πολύ δυνατός τίτλος να μας εξηγήσετε ακριβώς τις αρμοδιότητές σας απέναντι σε έναν οργανισμό καταβολής κοινοτικών επιδοτήσεων και εγγυήσεων με βάση την ΕΑΚΑΠ, με βάση την Ευρωπαϊκή Προοπτική κλπ. Οι αρμοδιότητες τις δικές σας ποιες είναι ακριβώς? Η Διεύθυνση Αγροτικής Ανάπτυξης και Αλίας, όπως είπαμε και στην αρχή, διαχειρίζεται το σύνολο των μέτρων του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης και Αλίας 2014-2022, που συνδέονται με περιβαλλοντικές ενισχύσεις, με ιδιωτικές και δημόσιες επενδύσεις, με άλλες επενδύσεις που έχουν αναπτυξιακό χαρακτήρα και αντίστοιχα τις παρεμβάσεις που ασχολούνται επίσης με την ανάπτυξη της υπαίθρου για το στρατηγικό σχέδιο 23-27. Για το μέτρο 23. Το μέτρο 23 είναι ένα από τα μέτρα που ανήκει στο ΠΑ 2014-2022. Τώρα, απέναντι στην μετάβαση των πληροφοριακών συστημάτων προς το κυβερνητικό νέφος, δηλαδή στο gov.gr, πέτυχε αυτή η μεταφορά? Βλέπετε βελτίωση των πληροφοριακών συστημάτων έναντι των ιδιωτών που είχαμε δεκαετίες, που είχαμε από την εντυγενέση του από τον ΟΠΚΠ πάνω σε αυτό, ή τα προβλήματα συνεχίζονται? Καταρχάς, δεν θα μιλήσω για τον gov.gr ως νέφος. Το νέφος είναι ένας χώρος φιλοξενίας. Ωραία. Εγώ αυτό που μπορώ να πω είναι για τα πληροφοριακά συστήματα τα οποία χρησιμοποιούμε κατά τη διάρκεια των καθηκόντων μας, τα οποία αναπτύχθηκαν μέσα στο διάστημα για το οποίο είμαι διευθύντρια ή είχαν αναπτυχθεί από πριν και χρησιμοποιήθηκαν. Υπήρχε δυσκολία στο πληροφοριακό σύστημα για το έτος 2022. Ήταν πάρα πολύ σύντομο το χρονικό διάστημα από 26 Οκτωβρίου του 2022 μέχρι τις πληρωμές 31 Δεκάτου του 2022 να αναπτυχθεί όλο αυτό το πληροφοριακό σύστημα που απαιτείται για να προκύψουν οι πληρωμές των αγροτών για τα μέτρα αγροτικής ανάπτυξης. Ναι, βελτίωση υπάρχει? Αυτό δεν ξαναχρησιμοποιήθηκε, ήταν για το 22 μόνο. Από το 23, ναι, τώρα σήμερα πώς είναι σε σχέση με το παρελθόν ο ΟΠΚΠ έναντι των πληροφοριακών συστημάτων? Σήμερα είμαστε σε ένα άλλο στάδιο που υλοποιούμε άλλα πληροφοριακά συστήματα, τα οποία χρήζουν βελτίωσης και βελτιώνονται καθημερινώς. Χρήζουν και αυτά βελτίωσης. Δεν έχουν ολοκληρωθεί ακόμα οι παραδόσεις τους. Είναι δηλαδή σε μια σύμβαση που ακόμα είναι σε στάδιο υλοποίησης. Αυτή η μετάβαση, προκειμένου να φύγουμε και να μην είναι όμηρος και δέσμιος καθαρά ιδιωτικών, θα λέγαμε, πληροφοριακών συστημάτων, εσείς πώς το βλέπετε, μπορεί να ευωδώσει αυτή η προσπάθεια? Αν υπάρχει το στελεχειακό δυναμικό με την τεχνογνωσία για την υποστήριξη. Αν υπάρχει είναι το θέμα. Σήμερα στον ΟΠΚΠ, το είπα και προηγουμένως, δεν υπάρχει. Τώρα, αν με τη μετάβαση έχουμε αυτό το προσωπικό, φαντάζομαι θα αξιολογηθεί περαιτέρω. Ποιος μπορεί να δίνει κατά την άποψή σας τις πληροφορίες για επιλέξιμα αποσκοτόπια? Δηλαδή, αυτοί οι πληροφοριοδότες μέσα από τον ΟΠΚΠ, και μην μου πείτε ότι δεν υπάρχουν, αυτοί μιλούσαν για κάποια επιλέξιμα αποσκοτόπια και έλεγαν τον άλλον από την Κρήτη, έχει το γράμμο, πάρτα. Τι πιστεύετε, τι περνάει από το μυαλό σας? Εμπειρία έχετε, τεχνογνωσία έχετε, αυτά συνέβαιναν. Αν καταλαβαίνω καλά την ερώτησή σας, είναι πώς κάποιος από την Κρήτη βλέπει. Να του λέει ο άλλος, πάρε στο γράμμο, έχει 10 στρέμματα. Ναι, αυτό. Εδώ νομίζω αξίζει να σημειώσω ότι μέχρι το 2015 η κάθε περιφερειακή ενότητα έβλεπε τα δικά της. Είχε πρόσβαση στα αγροτεμάχια τα δικά της. Από το 2015 όμως έχει ξεκινήσει μια δικαστική διαδικασία με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, ένα EU Pilot όπως το λέγαν τότε, γιατί πλέον δεν υπάρχει αυτή η διαδικασία, όπου βρεθήκαμε αντιμέτωποι με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή ως κράτος, διότι δεν μπορούσαν οι παραγωγοί να έχουν πρόσβαση σε τεμάχια εκτός νομού. Υπήρξε λοιπόν ένας χρόνος διαβούλευση με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το οποίο ως διαδικασία κατέληξε και δεν προβήκαν τότε πάλι σε αναστολή πληρωμών, γιατί το κράτος δεσμεύτηκε ότι από το 2016 δεν θα υπάρχει κανένας περιορισμός στη θέση των αγροτεμαχίων. Κάτι αντίστοιχο με το κτηματολόγιο, ότι όποιος μπαίνει θα μπορεί να βλέπει τα τεμάχια πανελλαδικά. Εν Ελλάδη, στην επικράτεια. Ναι. Σωστά. Σε ό,τι αφορά τον τρόπο πληρωμής και καταβολής αγροτών, κατά πόσο είναι αξιόπιστος κατά την άποψή σας? Δηλαδή, και φέτος οι μειώσεις θα είναι τεράστιες. Τον πίνακα φαντάζομαι δεν ξέρω, θα το ξέρετε φαντάζομαι, και το άρθρο 5 του κανονισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι αφού έχουμε υπερκεράσει την ημερομηνία 30 Ιουνίου, οι περικοπές θα είναι μεγάλες. Δηλαδή, θα φτάσουμε σε σημείο να χάσουμε πάνω από το 70% των επιδοτήσεων. Και όλα αυτά θα τα πληρώσει ο κρατικός προϋπολογισμός. Πώς το βλέπετε εσείς αυτό? Να πάμε για μία ακόμη φορά και να δανειστούμε από τραπεζικό όμιλο και μέσω του ειδικού λογαριασμού εγγύησης των γεωργικών προϊόντων του ΕΛΕΓΕ, που είναι συνυφασμένος με τον κρατικό προϋπολογισμό,
να πάρουμε δανεικά να πληρώσουμε τους αγρότες γιατί δεν τα καταφέραμε μέχρι 36 και αυτά θα είναι μέχρι και 180 εκατομμύρια τόκους που πληρώνουμε κάθε χρόνο και θα τα επιβαρυνθεί ο Έλληνας πολίτης. Τι να τους πούμε εμείς σήμερα αυτούς, κυρία Βολιτάκη, τους πολίτες, τους φορολογουμένους, πέρα από τους αγρότες? Καταρχάς, θέσατε ένα ερώτημα για δύο διαφορετικά. Η αξιοπιστία των πληρωμών δεν συνδέεται με το κατά πόσο η επιστροφή από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα έχει μια αυξημένη επιβάρυνση. Σωστό. Ως προς την αξιοπιστία των πληρωμών, καταθέτω ότι αν δεν θεωρούσαμε ότι είναι αξιόπιστες, δεν θα πληρώνουμε. Υπογράφουμε, έχουμε την ευθύνη να έχουμε τις υπογραφείς μας και ό,τι αυτό συνεπάγεται σαν ελεγκτές στον οργανισμό και οι ελεγκτές εκτός οργανισμού που τους έχουμε αναθέσει αντίστοιχη αρμοδιότητα. Άρα για την αξιοπιστία των πληρωμών νομίζω το απάντησα. Τώρα, ως προς την επιβάρυνση σε σχέση με τους ενωσιακούς πόρους, ο ΠΚΠ χρηματοδοτείται από δύο πηγές. Το ένα είναι ο δανεισμός που αναφέρατε για τις άμεσες ενισχύσεις, όπου μέσω δανείου καταβάλλονται οι άμεσες ενισχύσεις. Για την αγροτική ανάπτυξη υπάρχει χρηματοδότηση μέσα από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, όπου τα χρήματα μεταφέρονται στον ΕΛΕΓΕΠ μέσω μιας συγκεκριμένης διαδικασίας. Καταβάλλονται οι ενισχύσεις στους Έλληνες αγρότες και μετά από 3 μήνες περίπου, αν θυμάμαι καλά το χρονοδιάγραμμα, που έχουμε δηλώσει αυτές τις δαπάνες στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, επιστρέφονται. Εκεί λοιπόν, κατά την επιστροφή της ενωσιακής συμμετοχής, το άρθρο του κανονισμού που αναφέρατε, λέει ότι θα έχουμε μειωμένες εισρωές. Ακριβώς. Ναι, εμείς όμως, αν κάναμε τις δηλώσεις όσο το δυνατόν ταχύτερα, δεν θα είχαμε αυτές τις περικοπές από πλευράς του άρθρου 5 της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι πολύ παραγωγικό το σύστημα του γιατί δεν έγινε η πληρωμή μέχρι τις 36 ή μέχρι τις 15 Δεκάτου. Ναι, αυτό στην Ευρωπαϊκή Ένωση εμείς, μισό λεπτό κυρία Βολιτάκη, έχουμε αποτανθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση εμείς για να εξηγήσουμε τους λόγους που δεν μπορούμε στην ώρα να κάνουμε τις δηλώσεις καλλιέργειας, τις δηλώσεις ώστε τις περιβόητες. Δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν δείχνει κατανόηση από αυτό όπως το περιγράφεται. Σου λέει καθυστέρησες, θα σου μειώσω τα κονδύλια. Αυτές είναι οι προβλέψεις των ενωσιακών κανονισμών, σωστά. Τι διαβούλευση όμως γίνεται με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, αυτό δεν μπορώ να σας το απαντήσω εγώ από τη θέση για την οποία βρίσκομαι και καλούμε. Θα πρέπει να ερωτηθούν οι διοικήσεις του οργανισμού. Εσείς γνωρίζετε ότι για κάποια σύμβαση που έχει υπογράψει το Υπουργείο ότι θα δανειζόμαστε κάθε χρόνο γιατί δεν θα είναι στην ώρα τους οι δηλώσεις. Δεν γνωρίζω κάτι. Δεν γνωρίζετε κάτι τέτοιο. Πείτε μου λίγο, γιατί τώρα εγώ και ως βουλευτής των Σερών εκφράζω μια μεγάλη αγωνία από έναν καθαρά αγροτοκτηνοτροφικό νομό. Δεν έχουν πληρωθεί οι άνθρωποι με τις σπάνιες ράτσες ζώων. Δηλαδή, μιλάμε για τα βουβάλια, μιλάμε για το μαύρο χείρο, μιλάμε για τα άλογα και είναι σε μια τραγική κατάσταση, κυρία Βολιτάκη, αυτή την ώρα. Έπρεπε το 70% να το πάρουν τον Νοέμβριο του 2024, το υπόλοιπο 30% να το πάρουν τώρα τον Ιούνιο του 2025. Δεν έχουν πάρει ευρώ τσακιστό, είναι σε απόγνωση. Ήδη τα βουβάλια έχουν μειωθεί κατά κεφάλια, πάνω από 1000 κεφάλια. Δεν μπορούν οι άνθρωποι να ανταπεξέλθουν και πολλοί φοβούνται ότι θα χάσουν και το πρόγραμμα που έρχεται φέτος. Τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτό, γιατί οι άνθρωποι με τις σπάνιες φυλές ράτσες ζώων αγρού δεν έχουν πληρωθεί ακόμη? Τι να τους πούμε τούτη την ώρα αυτούς τους ανθρώπους? Να διευκρινίσουμε λοιπόν ότι προκαταβολή δεν θα μπορούσαν να είχαν πάρει γιατί δεν είχε βγει απόφαση ένταξης. Η απόφαση ένταξης, δηλαδή το ποιοι είναι δικαιούχοι για αυτό το πρόγραμμα, εκδόθηκε περί τα τέλη Μαΐου του 2025. Είπα και προηγουμένως. Για τα περσινά μιλάω. Το Νοέμβριο του 2024 δεν έπρεπε να πάρουν λεφτά? Για το Νοέμβριο του 2024, που είναι αυτοί οι οποίοι αιτήθηκαν για την πρόσκληση του στρατηγικού σχεδίου, η απόφαση ένταξης εκδόθηκε τέλη Μαΐου του 2025. Συνεπώς, λοιπόν, δεν θα μπορούσαν να έχουν πάρει προκαταβολή γιατί ακόμα δεν είχαν βγει ποιοι είναι δικαιούχοι. Από τη στιγμή που εκδόθηκε το ποιοι είναι δικαιούχοι περί τα τέλη Μαΐου, έχουν ξεκινήσει όλες οι διαδικασίες διοικητικών και επιτοπίων ελέγχων που προβλέπει ο κανονισμός και όταν ολοκληρωθεί αυτό το στάδιο μαζί με τις αντίστοιχες καταχωρήσεις στα πληροφοριακά συστήματα, θα προβούμε σε πληρωμή. Πότε θα γίνει αυτό? Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σας απαντήσω για την ακριβή ημερομηνία. Ο κύριος Τσιάρας μιλούσε για τέλος της χρονιάς. Ισχύει? Είπα και προηγουμένως, αυτό θα επαναλάμβανα τώρα, ότι καταβάλουμε πάρα πολύ μεγάλες προσπάθειες, το σύνολο των εμπλεκομένων, να έχουμε ολοκληρώσει μέχρι 31 Δεκάτου το αργότερο. Αυτοί όμως με βάση τις ημερομηνίες της Ευρώπης και το πρόγραμμα έπρεπε ήδη να τους έχουν καταβληθεί τα χρήματα. Δηλαδή οι έλεγχοι δεν προχώρησαν και δεν ευθύνονται αυτοί, κυρία Βολιτάκη, γιατί δεν προχωρούν οι έλεγχοι. Οι ημερομηνίες της Ευρώπης αναφέρουν ότι ό,τι πληρωθεί μέχρι 36 είναι σε χρηματοδοτούμενο και ότι από εκεί και μετά έχει κάποιες μειώσεις στις εισρωές. Παράλληλα όμως, οι ίδιοι κανονισμοί αναφέρουν ότι για να κριθεί επιλέξιμη μία πληρωμή πρέπει να έχουν ολοκληρωθεί οι προβλεπόμενοι διοικητικοί και επιτόπιοι έλεγχοι.
Εντάξει, εσείς λίγο μπορείτε να το εξοραίζετε. Τώρα καλά κάνετε και ως τεχνοκράτης που είστε, αλλά αυτή την ώρα μπορούμε να τους πούμε πότε θα πληρωθούν. Γιατί οι άνθρωποι ζωοτροφές δεν έχουν να αγοράσουν. Είναι σε μια τραγική κατάσταση. Νομίζω ότι απάντησα και προηγουμένως ότι κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για το συντομότερο και όχι αργότερα από τις 31 Δεκάτου. Μάλιστα. Ωραία. Τουλάχιστον να πάρουν μέχρι την πρωτοχρονιά λεφτά οι άνθρωποι που ήδη πρέπει να τα έχουν πάρει, γιατί η κατάσταση, όπως είπαμε, είναι πάρα πολύ τραγική. Έχει υπάρξει ποτέ κάποιος εσωτερικός έλεγχος, κάποια ένορκη διοικητική εξέταση, κάποια ΕΔΕ στη δική σας διεύθυνση? Από όσο μπορώ να γνωρίζω, όχι. Υπάρχουν κάποιες άλλες παρεμβάσεις στην έγκριση ενισχύσεων? Τώρα έτσι με το χέρι στην καρδιά, εγώ δεν αντιλαμβάνομαι, δεν θα πείτε ονόματα, αλλά υπάρχουν κάποιες παρεμβάσεις? Δεν μπορεί να μην υπάρχουν. Δώσε λίγο παραπάνω εκεί. Δεν λέω ότι είναι έκνομα όλα αυτά, αλλά εντάξει. Η πίεση που δέχεστε είναι μεγάλη, κυρία Βολιτάκη. Σαν οργανισμός γενικά που έχουμε τη διαχείριση των αγροτικών επιδοτήσεων, υπήρχαν και χρονικά πιέσεις. Εμείς όμως ως διευθυντές προσπαθούμε να είμαστε με βάση τα προβλεπόμενα για να έχουμε μια ίση αντιμετώπιση σε όλους. Ποικιλότροπες είναι αυτές οι πιέσεις? Δεν καταλαβαίνω την ερώτηση. Ενώ και από πολιτικούς παράγοντες και από υπηρεσιακούς παράγοντες και... Καταλαβαίνετε. Αδιάφοροι. Από όλα τα στάδια και από όλα τα κοινότητα. Από όλα έχει ο Μπαχτσές, να το πω έτσι λαϊκά. Και από τους παραγωγούς και από τους συνεταιριστές, τηλέφωνα και ερωτήσεις και παρεμβάσεις. Ναι, και εδώ στην Πάτη. Εντάξει, και εγώ έχω τον τάδε γνωστό, τον Δίνα γνωστό. Εντάξει, αυτά είναι γνωστά τώρα. Δεν γνωρίζουμε την ελληνική πραγματικότητα, δεν νομίζω ότι δεν τη γνωρίζουμε. Το θέμα είναι τι κάνουμε και πώς μπορούμε να διασφαλίσουμε το αποτέλεσμα. Ωραία, είναι η επόμενη ερώτηση. Τι κάνουμε κατά την προσωπική σας? Πόσα χρόνια είστε στον οργανισμό? Από το 2002. Ωραία. Άρα εν τη γενέση του. Μπράβο, από τότε που ήταν βρέφος. Και έγινε το κακό παιδί τώρα. Ενηλικιώθηκε και έγινε το κακό παιδί. Έτσι, κύριε Αυλώνη, το κακό παιδί έγινε. Έγινε παραβατικό παιδί. Τι να κάνουμε, να το μαζέψουμε λίγο. Από τα γενοφάσκια μέχρι τώρα που είναι έφηβος ο ΠΚΠ. Η αξιοπιστία του. Τώρα, με το χέρι στην καρδιά, τι θα λέγατε στους αγρότες και τους κτηνοτρόφους για αυτό το σκάνδαλο του ΠΚΠ? Τι φταίει? Τι πρέπει να αλλάξει κατά την δική σας εμπειρία μέσα τόσα χρόνια που είστε στον οργανισμό? Τι θα τους λέγατε κοιτάζοντάς τους στα μάτια αυτή την ώρα? Εγώ θα έλεγα ότι ο ΠΚΠ σαν οργανισμός πληρωμών και ένας οποιοδήποτε οργανισμός πληρωμών θα πρέπει να έχει καταρχάς το στελεχειακό δυναμικό για να ανταποκριθεί στις ανάγκες. Σωστό. Άρα χρειάζεται μια πάρα πολύ μεγάλη ενδυνάμωση, όχι μόνο από πλήθος, αλλά και από άτομα με υψηλή τεχνογνωσία. Αυτά που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε και να διαχειριστούμε είναι πολύ μεγάλων απαιτήσεων. Αυτό είναι λοιπόν το πρώτο. Το δεύτερο είναι ότι θα πρέπει να έχουμε στη διάθεσή μας εργαλεία για να κάνουμε τη δουλειά μας όσο το δυνατόν πιο αυτοματοποιημένα, χωρίς να υπάρχουν μεμονωμένη διαχείριση περιπτώσεων, δηλαδή να μπορούμε αυτοματοποιημένα ταυτόχρονα και για τις 650.000 αιτήσεις να κάνουμε ελέγχους που αφορούν το πλήθος των ζώων ή την κατοχή των τεμαχίων ή τους όρους επιλεξιμότητας, για παράδειγμα, του ενεργού αγρότη, που αυτό ούτως ή άλλως το διεξάγουμε. Χρειαζόμαστε λοιπόν εργαλεία. Χρειαζόμαστε εργαλεία που δεν είναι ιδιοκτησία του ΟΠΚΠ, πρέπει να τα αντιλήσουμε από άλλες υπηρεσίες, από άλλες βάσεις δεδομένων. Σωστό. Να μην είναι εξαρτημένος δηλαδή ο ΟΠΚΠ με ιδιωτικά πληροφοριακά συστήματα. Εγώ μίλησα για βάσεις δεδομένων που έχουν την πληροφορία. Δεν μίλησα για πληροφοριακά συστήματα. Ωραία, για βάσεις δεδομένων. Το πληροφοριακό σύστημα, είπα και προηγουμένως, ότι είναι απέτηση του κανονισμού και του νόμου για το ΣΟΣΟΚΑΠ ότι πρέπει να υπάρχει ένα ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα. Γιατί έτσι επιβεβαιώνεται και παρακολουθείται η χνηλασιμότητα μιας ενίσχυσης. Σε όλους τους ελέγχους που έχουμε δεχτεί από όλες τις υπηρεσίες, είτε αυτό λέγεται Ευρωπαϊκή Επιτροπή, Ευρωπαϊκό Ελεγκτικό Συνέδριο, Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Καταπολέμησης Απάτης, ΕΔΕΛ, Επιτροπή Δημοσιονομικού Ελέγχου του Υπουργείου Οικονομικών, ανεξάρτητους φορείς πιστοποίησης που είναι ορκωτοί λογιστές, προσφάτως από την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, από την Διεύθυνση Αντιμετώπισης Οργανωμένου Εγκλήματος. Αυτά που όλοι μας ζητούν είναι τα ίχνη και την πληροφορία που υπάρχει μέσα σε αυτά τα πληροφοριακά συστήματα. Άρα η ύπαρξη πληροφοριακού συστήματος είναι το α και το ω. Αυτό που πρέπει λοιπόν όλοι να εστιάσουμε και να στοχεύσουμε είναι στο περιεχόμενο αυτού του συστήματος να είναι αυτό που απαιτείται και προβλέπεται για να τεκμηριωθεί η πληρωμή. Να τεκμηριωθούν το ποιοι είναι οι τελικοί δικαιούχοι. Θα ολοκληρώσω, κύριε Πρόεδρε, θα ολοκληρώσω σε λίγο μισό λεπτό. Θέλω να μου πείτε, εγώ δεν θα κρίνω αν ήταν ικανοί ή όχι, και ούτε το ζητώ αυτό το πράγμα. Οι πρόεδροι
θα πρέπει να επιλέγονται στον οργανισμό κατά την δική σας άποψη, χωρίς να πούμε ότι ήταν ανίκανοι. Δεν θέλω να το κρίνετε αυτό μέσω του Ανώτατου Συμβουλίου Επιλογής Προσωπικού, μέσω του ΑΣΕΠ, γιατί πλην ενός, νομίζω μόνο ο κ. Σιμανδράκος ήταν μέσω ΑΣΕΠ, οι υπόλοιποι έχουν μπει με άλλον τρόπο. Πρέπει να υπάρξει ΑΣΕΠ για την πρόσληψη σε ηγετικές νευραλγικές θέσεις στον ΟΠΕΚΕΠ. Εγώ δεν θα απαντήσω για τον τρόπο επιλογής. Θα απαντήσω όμως, επειδή ως διευθύντρια έχω συνεργαστεί με 6 προέδρους μέχρι σήμερα, σε 5 χρόνια που είμαι διευθύντρια, ναι, ότι ένας οργανισμός με τέτοια νευραλγική θέση και αντικείμενο, όπως πολύ ορθά υπόθηκε, πρέπει να υπάρχει μια συνέχεια στις διοικήσεις του, να υπάρχει και μια συνέπεια στις διοικήσεις του. Και να μην αλλάζουν και σαν τα πουκάμισα. Έτσι δεν είναι? Πόσο σας στεναχωρεί η κουμπάρα σας η οποία θα πάει σε δικαστικές διαμάχες? Πόσο σε προσωπικό επίπεδο, αν θέλετε απαντάτε, πιστεύετε ότι την αδικούν, θα την στηρίξετε όσο πρέπει, γιατί πέρα από κουμπαριά είστε και συνάδελφοι? Εγώ θα μιλήσω ως συνάδελφο, διότι στην εργασία έχω μάθει να απομονώνω τις προσωπικές σχέσεις. Ναι, ναι. Παίζει ρόλο και το συναίσθημα. Δεν είναι κακό. Δηλαδή, ο ανθρώπινος παράγοντας μπορεί να βοηθήσει, ξέρετε, το χαρακτήρα της. Καταλάβατε πώς σας το λέω? Να μην σας συνεπάρει το συναίσθημα, αλλά γνωρίζετε και το χαρακτήρα μιας γυναίκας που είστε πολύ κοντά. Έτσι, λοιπόν, είστε και με αυτό κλείνουμε. Ναι, γνωρίζω το χαρακτήρα της συναδέλφου, όπως και άλλων συναδέλφων, μέσα από το πώς συνεργαζόμαστε σε υπηρεσιακά θέματα. Ναι. Έξω από τον οργανισμό, μπορεί με άλλους να πίνουμε καφέ και με άλλους να μην μιλιόμαστε. Μέσα στον οργανισμό όμως, είμαστε συνεργάτες και παλεύουμε με κοινό στόχο. Θα με στεναχωρούσε λοιπόν το ίδιο για τον οποιοδήποτε συνάδελφο που βλέπω και αξιολογώ τη δουλειά τους στο πλαίσιο της καθημερινής συνεργασίας που έχουμε, ο οποίος καλείται στη δικαστική αίθουσα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κούπα. Να δώσω τώρα το λόγο στον εισηγητή της νίκης, τον κύριο Ρούντα Γεώργη, για 15 λεπτά. Καλημέρα.